Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε την πιο ωραία συνταγή για κέικ καρότο. Νηστίσιμη, για να μπορείτε να φάτε όλοι και πανεύκολη, το κυριότερο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 120 γραμμάρια σπορέλαιο, εγώ βάζω καλαμποκέλαιο, δίνει πιο ωραία υφή. «300 γραμμάρια ζάχαρη». Ανακατεύουμε. 30 γραμμάρια κονιάκ. 250 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Θα ανακατέψουμε πάλι. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, ένα κουταλάκι σόδα, ...500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 15 γραμμάρια baking powder, 3 κουταλάκια του γλυκού. Θα ανακατέψουμε λίγο. Ανακατεύουμε μία σπάτουλα. Πριν ανακατέψουμε τελείως θα βάλουμε 80 γραμμάρια κουβερτούρα, να έχει λίγη σοκολάτα, και τον πρωταγωνιστή 300 γραμμάρια καρότο. Περασμένο από τον τρίφτη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα ανάψουμε τώρα το φούρνο μας 170 βαθμούς αέρα. Έχω βάλει στις φόρμες μου, τώρα θα σας δείξω, έχω βάλει στις φόρμες μου λαδόκολλα, και αυτό για να μην μου κολλήσουν από κάτω, επειδή δεν θέλω να βάλω αλεύρι. Εντάξει, λίγο σπορέλαιο, μοιράζουμε το μείγμα μας.
Λοιπόν, και θα ψήσουμε τώρα σε προθερμασμένο φούρνο γύρω στα 45 με 55 λεπτά. Μόλις βγήκαν τα κέικ μας, αυτό είναι το πρώτο. Τώρα εγώ δεν χρειάζεται να σας πω τίποτα άλλο. Βλέπετε έχουν γίνει φανταστικά. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν και μπορούμε να βάλουμε είτε γλάσο είτε να βάλουμε άχνη ζάχαρη. Ό,τι τραβάει η όρεξή σας. Λοιπόν, κομμένα θα τα δείτε στην αρχή του βίντεο όπως κάνουμε πάντα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποίηση όταν ανεβάζουμε ένα βίντεο. Τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και να έρθετε στην ομάδα μας, μια μεγάλη παρέα σας περιμένει. Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.